Καλή χρονιά και ευλογημένη σε εσάς τους ακροατές και σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο, πιεστικός και οδικός σας φαντάζομαι. Εγώ ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε. Λοιπόν, είπα στον πρόλογο μου και παρενθετικά μιλάω και με αρκετά πολιτικά πρόσωπα, υποψηφίους ή εκπροσώπους κομμάτων. Κανένας σχεδόν τώρα, όλοι λένε το τι θα κάνουν. Δεν μας λένε για τα διόδια, το οποίο είχαμε σηκώσει πολύ ψηλά, κύριε Σαγιά, και το επαναφέρετε στην ατζέντα. Και καλά κάνετε. Στη Μαυρομαντήλα συγκεκριμένα και όχι μόνο. Πρώτον, ένα σχόλιο εκτός θέματος. Θα μου επιτρέψετε να ζητήσω συγγνώμη που δεν άκουσα την εισαγωγή σας. Δεν πειράζει. Όπως καλά γνωρίζετε, είμαι εργαζόμενος. Το γνωρίζω, μην δικαιολογήσετε, μην απολογήσετε. Αυτό γιατί θεωρώ ότι και στις προηγούμενες εκλογές ήταν κάτι που δεν αναδείξαμε για λόγους αρχής. Τώρα που τέλειωσαν οι εκλογές μπορούμε να πούμε ότι είμαι από τους λίγους που πήραμε άδεια άνευ αποδοχών ελάχιστων ημερών για να μπορέσουμε να κάνουμε προεκλογικό αγώνα και να αναδείξουμε τα μεγάλα θέματα. Δεν ξέρουμε αν υπάρχει άλλος στο Πανελλήνιο που πήρε άδεια άνευ αποδοχών για τις εκλογές του. Αυτό το αναγνωρίζω και το ξέρω. Θέλουμε να το σημειώσουμε γιατί αναδείξαμε κάποια ζητήματα προεκλογικά και συνεχίζουμε μετεκλογικά. Με δύο λόγια, αυτό που πολύ σωστά είπατε για τα διόδια έρχεται σε συνέχεια όσων προεκλογικά είπαμε και όσων μετεκλογικά δεσμευτήκαμε να υλοποιήσουμε. Μάλιστα έχει γίνει μια συνάντηση όπου ομονοήσαμε σε κοινή βάση, όχι στο επικοδόμημα, σε κοινή βάση, η πολιτική αρχηγή ότι πρέπει να αντιδράσουμε. Η επικεφαλής των παρατάξεων, τέλος πάντων, να το πούμε έτσι. Βλέπουμε όμως ότι υπάρχει μια ολιγορία, μια αδράνεια. Πολλοί κόσμος τη λέει και αδιαφορία, άλλος κόσμος λέει μήπως υπάρχει και συνενοχή σε αυτό το πράγμα για να σταματήσει. Θεωρήσαμε λοιπόν ότι αυτή την περίοδο όλοι οι πολιτικοί, όλων των κομμάτων και των χρωμάτων πρέπει να τοποθετούνται και να μας λένε πράγματα. Δεν μπορεί να τα βάζουμε μπροστά σε ένα τσουβάλι και να λένε ή θα ψηφίσει αυτό ή θα ψηφίσει εκείνο γιατί θα σωθεί ή θα καταστραφεί η Ελλάδα. Αυτά είναι μανιχαϊστικές λογικές, θα με συγχωρήσουν και δεν αποδίδουν πραγματικότητες. Για να ακούσουμε λοιπόν τις θέσεις τους για όλα τα ζητήματα και να πάμε στην κάλπη. Γιατί επιτρέψτε μου να τονίσω και ένα δεύτερο στοιχείο της πορτοκαλής σύγχρονης πόλης. Απεδείχθη εκ των πραγμάτων ότι όντως είμαστε η μόνη ανεξάρτητη κίνηση. Είμαστε κίνημα ελευθέρων πολιτών και με θέση κατά συνείδηση. Γιατί προσέχουμε ότι οι άλλες αυτοδιοικητικές παρατάξεις πηγαίνουν στα κόμματά τους. Όχι αυτές που το δήλωναν πάντα και προς τιμήν τους, αλλά αυτές που έλεγαν ανεξάρτητες. Και ρίχνουμε το γάτι σε όλους και τους λέμε πάρτε θέση όλοι. Έτσι λοιπόν, εμείς βάζουμε στην ατζέντα αυτό το ζήτημα και άλλα θα βάλουμε στην ατζέντα και περιμένουμε τις θέσεις τους και τις προτάσεις τους για να μπορέσουμε να φτάσουμε στην κάλπη πιο όριμοι και πιο σοφοί. Εγώ πίστευα, κύριε Σαγιά, επειδή είναι προεκλογικό το κλίμα, τώρα όλοι τρέχουν, ξέρετε, να μας υποσχεθούν τα πάντα, το αφήσαν και τα διόδια και όλα τα μεγάλα προβλήματα, γιατί το θέμα των διοδιών και της Μαυρομαντήλας το βλέπουμε, είναι ορατό μπροστά μας τα 5 χιλιόμετρα, έτσι. Βεβαίως, δεν είναι τίποτα συγκλονιστικό. Το βλέπουμε και φοβάμαι θα δούμε κι άλλα. Και απορώ γιατί δεν το λέει κανείς. Και απορώ και με τους εκλεκτούς συμπολίτες οι οποίοι δεν το σηκώνουν το θέμα στους ανθρώπους που τους επισκέπτονται, τους λεγόμενους αριστερούς ή τους λεγόμενους δεξιούς. Δεν ξέρω κατά πόσο υπάρχουν αυτές οι έννοιες. Σωστά. Δηλαδή μπροστά σε μια αμφίβολη κατάσταση, μπροστά σε ένα ρουσφεντάκι πάλι θα ξεχάσουμε τα μεγάλα και μετά θα κλεγόμαστε. Έχετε δίκιο. Είναι σημαντικό όμως να μην μας παίρνει η καθημερινότητα μπροστά και ακόμη και αν έχουμε εκλογές, έτσι, γιατί τώρα πρέπει να αναδειχθούν. Ας πούμε, έρχονται πολιτικοί αρχηγοί, δεν μιλάει κανένας τι γίνεται με τα διόδια, τι θα κάνει, ακόμη και όσοι είναι εν δυνάμει κυβέρνηση ή οποιοδήποτε, κύριε Σαγιά. Γι' αυτό ανεβάσαμε αυτό το θέμα ως αιχμή. Μπορούσαμε πάρα πολλά σημεία να τονίσουμε, γιατί εντάξει, είμαστε στη Λαμία. Για μας η Λαμία είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι ο τόπος ο γεννήτερο, ο τόπος που ζούμε, ο τόπος που μεγαλώνουμε εμείς, τα παιδιά μας. Καταλαβαίνετε ότι θα θέλαμε να ακούσουμε. Θα γίνει κέντρο στρατηγικής ανάπτυξης και προγραμματισμού για τη Λαμία. Είμαστε γεωγραφικά το κέντρο της Ελλάδας. Θα γίνουμε το κέντρο της Ελλάδος. Γιατί γινόμαστε μια αιχμάλωτη πόλη. Λαμία αιχμάλωτη πόλη. Τι θα μας πούν, το πανεπιστήμιό μας. Πώς πάει, υπεγράφησαν, θα υπογραφούν. Θα είναι Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Εμείς θέλουμε Πανεπιστήμιο Ρούμελης με έδρα τη Λαμία. Τι θα γίνει με το σχεδιασμό, το μελλοντικό του τόπου μας. Πρέπει να μπουν μεγάλα ζητήματα. Πρέπει να μπουν τα ζητήματα που βασανίζουν την περιοχή μας, αναπτυξιακά. Να δούμε πού ήταν οι δείκτες ανεργίας, πού είναι οι δείκτες ανεργίας. Να δούμε ποια είναι η δουλειά της αυτοδιοίκησης, ποια είναι η δουλειά της κεντρικής κυβέρνησης, ποιες ευθύνες του καθενός. Θα μας τα λύσουν την επόμενη. Μου επιτρέπετε, θέλουμε να είμαστε η φωνή της τοπικής συνείδησης. Θα μας τα λύσουν για την επόμενη τετραετία, όχι για αυτήν, κύριε Σαγιά. Μάλλον κάτι τέτοιο θα γίνει. Δεν προλαβαίνουν τώρα. Υπάρχει ένα στίχος, θα μου επιτρέψετε, δεν είναι δικός μου. Είναι
λαό του Καριωτάκη, λευτεριά, θα σε αγοράσουν έμποροι και κονσόρτσια και Εβραίοι. Αφιερωμένο λοιπόν ο στίχος του ποιητή και νομίζω ότι όσοι πρέπει να καταλάβουν θα καταλάβουν. Όσοι δεν θέλουν να καταλάβουν πάλι δεν θα καταλάβουν, θα πάνε με φανατισμό και θα σχολιάσουν τι λένε πάλι αυτοί. Εμείς λοιπόν λέμε συγκεκριμένα πράγματα και μου επιτρέπετε να το πάω και ένα βήμα πιο πέρα. Ναι, βεβαίως. Βλέπουμε κάθε μέρα τα ζητήματα με το Ισλάμ. Θέλουν να πάρουν καθαρή θέση όλοι και να πούν τι θα γίνει. Θα έχουμε κέντρο λαθρομεταναστών κάποτε και στον τόπο μας. Μελλοντικό, να πάρουν θέση. Ξανασυζητήσαμε παλιά, μας χαρακτήρισαν. Για να δούμε τώρα πώς θα μας χαρακτηρίσουν που το Ισλάμ κάνει επέλαση παντού και ασκεί σκληρή τρομοκρατία ενάντια σε κάθε άπιστο, δηλαδή οποιοδήποτε δεν είναι Ισλαμιστή. Για να το βάλουμε λοιπόν στην ατζέντα τι θα γίνει με αυτούς τους ανθρώπους. Πώς είναι, πού βρίσκονται, γνωρίζει κανείς, θα μας πει κανείς ποια είναι η θέση τους. Έτσι. Λοιπόν, θα τα πούμε και προφανώς και άλλες ημέρες γιατί είναι κρίσιμη η περίοδος. Το μήνυμά σας, γιατί έχετε πολιτικό αισθητήριο, κύριε Σαγιά, έχετε άποψη και εικόνα. Πέρα από τα διόδια, ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε? Να πάψει η Λαμία να είναι ουραγός των εξελίξεων. Οι Λαμιώτες και η Λαμία αξίζουν το καλύτερο και γι' αυτό πρέπει να αγωνιζόμαστε. Κύριε Σαγιά, σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι.